Όσοι αγαπούν την κυπουρική ξέρουν πόσο απογοητευτικό είναι να βλέπεις αφίδες πάνω στα φυτά σου. Είναι ένα από τα πιο συνηθισμένα αλλά και πιο επίμονα προβλήματα στον κήπο. Από μικρή ηλικία ασχολούμαι με την κυπουρική, γι' αυτό και γνωρίζω καλά τις ζημίες που μπορούν να προκαλέσουν. Πριν σας δείξω 12 φυσικούς τρόπους για να τις αντιμετωπίσετε, θα κάνουμε μια σύντομη εισαγωγή για το τι είναι οι αφίδες και πώς επιδρούν στα φυτά, ώστε να ξέρετε γιατί είναι σημαντικό να τις προλάβετε. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούρια βίντεο. Τι είναι οι αφίδες? Οι αφίδες, γνωστές και ως μελίγκρες, ψήρες ή φυτοφθύρες, είναι μικροσκοπικά έντομα που απομυζούν τους χυμούς των φυτών. Ανήκουν στην τάξη των ημιπτέρων και είναι από τους πιο διαδεδομένους και ζημιογόνους εχθρούς των καλλιεργειών παγκοσμίως. Βασικά χαρακτηριστικά. Μέγεθος 1 έως 3 χιλιοστά με μαλακό σώμα σε σχήμα αχλαδιού. Χρώμα πράσινο, μαύρο, κόκκινο, κίτρινο, ροζ ή σχεδόν διάφανο, που ζουν σε τρυφέρους βλαστούς, κάτω από φύλλα ή σε άνθη. Αναπαραγωγή εξαιρετικά γρήγορη, με παρθενογένεση και γέννηση ζωντανών μικρών. Πώς βλάπτουν τα φυτά? Προκαλούν κατσάρωμα και κυτρίνισμα φύλλων. Εκρίνουν μελίτωμα που προσελκύει μυρμήγκια και ευνοεί την ανάπτυξη καπνιάς, δηλαδή μαύρου μύκητα. Μεταδίδουν ιούς από φυτό σε φυτό. Μειώνουν την ανάπτυξη και την παραγωγή. Ποικιλίες αφίδων. Δεν είναι όλες οι αφίδες ίδιες. Υπάρχουν πάνω από 4.000 είδη. Μερικά από τα πιο γνωστά είναι η αφίδα του βαμβακιού. Προσβάλλει κυρίως βαμβάκι, πεπόνι, κολοκύθι. Η πράσινη αφίδα της ροδακινιάς. Προσβάλλει κυρίως ροδακινιές, πατάτες, πιπεριές. Η αφίδα της τριανταφυλλιάς, που προσβάλλει τις τριανταφυλλιές. Η αφίδα του λάχανου, που προσβάλλει λάχανα και μπρόκολα. Η φιλοξήρα, που προσβάλλει τα αμπέλια. Η ματόψυρα, που προσβάλλει τις μιλιές, βαμβακάδα. 12 φυσικοί τρόποι για να αντιμετωπίσετε τις αφίδες. Πρώτος τρόπος, με το χέρι. Αν τα φυτά σας έχουν μικρή προσβολή από αφίδες, μπορείτε εύκολα να τις αφαιρέσετε με το χέρι. Δεν χρειάζεται να χρησιμοποιήσετε χημικά, απλώς φορέστε ένα ζευγάρι γάντια κυπουρικής και περάστε τα δάχτυλά σας πάνω από τα στελέχη, συνθλίβοντας τις αφίδες. Αν η προσβολή αφορά μόνο έναν ή δύο μίσχους ή κλαδιά, κλαδέψτε τα απλώς για να αποφύγετε την εξάπλωση των αφίδων. Προσοχή όμως, πετάξτε σωστά τα κομμένα κλαδιά. Δεν πρέπει να επιστρέψουν οι αφίδες. Τοποθετήστε τα κλαδιά σε έναν κουβά με σαπουνόνερο για να τις σκοτώσετε. Δεύτερος τρόπος, με λάστιχο ποτίσματος. Αν το προσβεβλημένο φυτό είναι γερό και ανθεκτικό, υπάρχει μια απλή και αποτελεσματική μέθοδος για να ξεφορτωθείτε τις αφίδες με φυσικό τρόπο. Το κόλπο για την εξόντωσή τους είναι να χρησιμοποιήσετε απλώς την πίεση του νερού που βγαίνει από το λάστιχο ποτίσματος. Επιλέξτε δυνατή πίεση στο λάστιχο και ψεκάστε τις αφίδες. Φυσικά, αν τα φυτά σας είναι πιο εύθραυστα, καλό είναι να επιλέξετε άλλη μέθοδο για να μην τα καταστρέψετε. Τρίτος τρόπος, με υγρό πιάτο. Αν τα φυτά σας έχουν μέτρια προσβολή από αφίδες, σκεφτείτε να χρησιμοποιήσετε υγρό πιάτων για να τις εξοντώσετε. Για να το κάνετε αυτό, αραιώστε μερικές κουταλιές υγρού πιάτων σε ένα μικρό κουβά με χλιαρό νερό. Έπειτα, εφαρμόστε το μείγμα απευθείας με ένα σφουγγάρι ή ψεκάστε το πάνω στο φυτό με ένα ψεκαστήρι. Το σαπούνι είναι πολύ αποτελεσματικό, καθώς διαλύει την κυρώδη επίστρωση που προστατεύει το σώμα των αφίδων, τις αφυδατώνει και τελικά τις σκοτώνει χωρίς να βλάπτει το φυτό. Μην ξεχάσετε να ψεκάσετε και το κάτω μέρος των φύλλων, όπου κρύβονται τα αυγά και οι προνύμφες των αφίδων. Προσοχή όμως, γιατί τα περισσότερα υγρά πιάτων σκοτώνουν και ευεργετικά έντομα. Να είστε προσεκτικοί όταν εφαρμόζετε αυτή τη θεραπεία, για να μην εξουδετερώσετε τους φυσικούς θηρευτές των αφίδων, όπως οι πασχαλίτσες, οι συρφίδες και οι χρυσόπτερες. Τέταρτος τρόπος, με λάδι νιμ. Αραιώστε βιολογικό λάδι νιμ σε νερό και ψεκάστε το μείγμα πάνω στα φυτά που έχουν προσβληθεί από αφίδες. Είναι μια φυσική και αποτελεσματική θεραπεία. Τα συστατικά που περιέχει το λάδι νιμ λειτουργούν ως αποθητικά όχι μόνο για τις αφίδες, αλλά και για πλήθος άλλων παρασίτων όπως
κοκοειδή, σκουλίκια του λάχανου, σκαθάρια, φιλοσκόπους, μυρμήγκια και κάμπιες. Το λάδι νιμ είναι επίσης αποτελεσματικό κατά της εξάπλωσης πολλών μυκήτων που μολύνουν τα φυτά. Ωστόσο, μπορεί να αποθήσει και ωφέλιμα έντομα του κήπου. Κρίμα δεν είναι να στερηθεί ο κήπος αυτές τις μικρές πολύτιμες βοηθούς. Αν δεν έχετε λάδι νιμ, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε λάδι ελιάς που είναι επίσης αποτελεσματικό. Πέμπτος τρόπος. Με αιθέρια έλαια. Φτιάξτε ένα κοκτέιλ με αιθέρια έλαια από θυμάρι, δυόσμο, γαρίφαλο και δεντρολίβανο. 4 με 5 σταγόνες από κάθε αιθέριο έλαιο αρκούν. Βάλτε τα όλα σε ένα μικρό φιαλίδιο με νερό για ψεκασμό. Ανακοινήστε καλά και ψεκάστε τα φυτά που έχουν προσβληθεί από αφίδες. Αυτό το ισχυρό μείγμα αιθέριων ελαίων θα εξοντώσει τους περισσότερους βλαβερούς και πουρικούς εχθρούς, καθώς και τα αυγά και τις προνύμφες τους. Να ξέρετε πως αυτό το μείγμα λειτουργεί επίσης εξαιρετικά ως φυσικό αποθετικό για έντομα τόσο σε εξωτερικούς όσο και σε εσωτερικούς χώρους. Έκτος τρόπος. Με σαπούνι εντομοκτόνο. Υπάρχουν πολλές εντελώς φυσικές και προπαρασκευασμένες θεραπείες με σαπούνια εντομοκτώνα διαθέσιμες στο εμπόριο για την καταπολέμηση των παρασίτων στον κήπο. Διαβάστε και ακολουθήστε προσεκτικά τις οδηγίες που παρέχονται με αυτά τα προϊόντα, ώστε να μην εξοντώσετε κατά λάθος κάποιο ωφέλιμο έντομο που βρίσκεται στον κήπο σας. Έβδομος τρόπος. Με έντομα που τρώνε τις αφίδες. Και γιατί να μην αφήσουμε τη φύση να κάνει τη δουλειά της, εισάγοντας έντομα που είναι φυσικοί θηρευτές των αφίδων? Τι πιο φυσικό από αυτό? Το πιο γνωστό είναι η πασχαλίτσα, η οποία μπορεί να αγοραστεί χύμα από ένα φυτόριο. Οι προνύμφες των συρφίδων, ένα είδος μικρής μύγας, και οι πράσινες χρυσόπτερες λατρεύουν επίσης να τρώνε αφίδες. Μπορείτε να αγοράσετε και αυγά χρυσόπτερων από καταστήματα. Οι συρφίδες όμως πρέπει να προσελκύονται φυσικά στον κήπο. Για να το πετύχετε αυτό, φυτέψτε αρωματικά βότανα όπως σκόρδο, γατόχορτο και ρίγανη. Τα λουλούδια τους προσελκύουν αυτά τα μικροσκοπικά αρπακτικά. Μπορείτε επίσης να φυτέψετε τριφύλι, μέντα, άνηθο, μάραθο και αγριαψιθιά γύρω από τον κήπο σας για να προσελκύσετε φυσικά πασχαλίτσες και χρυσόπτερες. 8ος τρόπος. Με πουλιά που τρώνε τις αφίδες. Μία ακόμη φυσική μέθοδος για την καταπολέμηση των αφίδων είναι να ενθαρρύνετε τη φωλιοποίηση πουλιών, όπως ο τρογλωδίτης, γύρω από τον κήπο σας. Ο καλύτερος τρόπος να τα προσελκύσετε είναι να τους προσφέρετε στέγη και τροφή. Αυτά τα πουλιά αγαπούν να φωλιάζουν σε μικρά δέντρα και πυκνά θαμνώδη φυτά που προσφέρουν καλή κρυψώνα. Δοκιμάστε να φυτέψετε φυτά όπως ορτανσίες, αμπέλιες, πασχαλιές, φορσίθιες και άλλους θάμνους με πυκνό φύλλωμα που μπορούν να τα προστατέψουν από αρπακτικά. Αϊθαλείς θάμνοι όπως πιξάρι, τούγες και λιγούστρα είναι επίσης εξαιρετικές επιλογές για να προσελκύσετε πουλιά που τρώνε αφίδες. Μπορείτε επίσης να τοποθετήσετε μικρά σπιτάκια φωλιές ειδικά σχεδιασμένα για αυτά τα είδη. Και αν θέλετε να τα δελεάσετε, σκεφτείτε να βάλετε σπόρους όπως καθαρισμένους σπόρους ηλιόσπορου ή ξηρούς καρπούς. Χάρη σε αυτό το κόλπο, τα πουλιά που θα έρθουν για τους σπόρους θα μείνουν και για τις αφίδες. Και πριν πάμε στην επόμενη ενότητα, ακούστε για λίγα δευτερόλεπτα πόσο όμορφα και λαϊδάει ο τρογλωδίτης. Ένατος τρόπος με μυρμήγκια. Γνωρίζατε ότι το μελίτωμα που εκρίνουν οι αφίδες είναι το αγαπημένο φαγητό πολλών ειδών μυρμηγκιών? Γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο, τα μυρμήγκια προστατεύουν τις αφίδες από τους θηρευτές τους, όπως θα κάναμε κι εμείς με τα οικόσιτα ζώα μας. Απίστευτο, έτσι? Το κόλπο λοιπόν είναι να κρατήσετε προσωρινά τα μυρμήγκια μακριά από τις αφίδες. Για παράδειγμα, δελεάζοντάς τα με μικρά βαζάκια γεμάτα μέλι, τοποθετημένα κοντά στη βάση του φυτού που έχει προσβληθεί. Όσο τα μυρμήγκια είναι απασχολημένα αλλού, τα πουλιά και τα ωφέλιμα έντομα θα έχουν καλύτερη πρόσβαση στις αφίδες για να τις εξοντώσουν. 10ος τρόπος με φυσικά αποθητικά. Οι αφίδες απεχθάνονται τη μυρωδιά του σκόρδου και του κρεμμυδιού. Αυτά είναι φυσικά αποθητικά που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για να τις απομακρύνετε. Για να το πετύχετε, φυτέψτε αυτά τα φυτά και άλλα της ίδιας οικογένειας, όπως άγριο σκόρδο, σχοινόπρασο, πράσο και εσαλότ γύρω από τον κήπο σας, ώστε να αποθαρρύνετε τις αφίδες από το να εγκατασταθούν εκεί. Μόλις αισθανθούν τη μυρωδιά αυτών των φυτών, θα ψάξουν αλλού για στέγη.
11ος τρόπος, με φυτά που προσελκύουν τις αφίδες. Αντίστροφα, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα φυτά που προσελκύουν αφίδες προς όφελός σας. Πώς? Φυτεύοντας εκείνα που λατρεύουν οι αφίδες, μακριά από τα φυτά που θέλετε να προστατέψετε περισσότερο. Ποια είναι αυτά τα φυτά? Οι αφίδες έχουν αδυναμία στις ζήνιες, ντάλιες, κόσμους, αστέρες και καπουτσίνους. Δεν μπορούν να τους αντισταθούν και θα πέσουν πρώτα πάνω σε αυτά. Έτσι, τα υπόλοιπα φυτά σας θα παραμείνουν ήσυχα και ασφαλή. Επιπλέον, αυτό θα δώσει στα πουλιά και στα ωφέλιμα έντομα θηρευτές έναν καλό λόγο για να παραμείνουν στον κήπο. 12ος τρόπος. Με διατήρηση της φυσικής ισορροπίας. Ο έλεγχος του πληθυσμού των αφίδων δεν σημαίνει ότι πρέπει να τις εξοντώσουμε όλες. Αν δεν υπάρχουν πλέον αφίδες, οι φυσικοί τους θηρευτές θα αναζητήσουν άλλες πηγές τροφής πιο μακριά. Αντί να καταστρέφετε όλες τις αφίδες συστηματικά, αφήστε τις να ζουν πάνω σε ανθεκτικά φυτά, μακριά από τις καλλιέργειές σας, όπως π.χ. ο καπουτσίνος. Σε κάθε περίπτωση, μην υπερπροστατεύετε τα φυτά σας. Αφήστε τα να ανταπεξέλθουν λίγο μόνο τους. Μην κάνετε κατάχρηση λιπασμάτων, μην τα καλύπτετε άσκοπα και μην χρησιμοποιείτε εντομοκτώνα χωρίς λόγο. Αυτό θα τα βοηθήσει να αναπτυχθούν σωστά, να γίνουν πιο ανθεκτικά και να μπορούν να αμυνθούν μόνα τους απέναντι σε μικρό πληθυσμό αφίδων. Όταν πετύχετε μια ισορροπία ανάμεσα σε θηρευτές, θηράματα και φυτά ξενιστές, δεν θα χρειάζεται πια να ανησυχείτε για υπερπληθυσμό αφίδων στον κήπο σας. Αν θέλετε να παραγγείλετε κάποια από τα προϊόντα που αναφέρονται σε αυτό το βίντεο, θα βρείτε τους σχετικούς συνδέσμους από κάτω. Επειδή στο κανάλι μας υπάρχουν κι άλλα βίντεο σχετικά με το θέμα που μόλις ασχοληθήκαμε, σας προτείνω να δείτε μερικά. Οι σύνδεσμοί τους βρίσκονται από κάτω στην περιγραφή.